Αγαπητοί φίλοι και φίλες, είναι αλήθεια πως για να φτάσουμε ως εδώ έπρεπε να ξεπεράσουμε πολλά εμπόδια, καθυστερήσεις, λάθη, ακόμα και την ατυχία με την ασθένεια του Μικέ, που το ευχόμαστε, όπως είπαν και οι προηγούμενοι, όλα να πάνε καλά και να ξαναβρεθούμε γρήγορα μαζί του στον τερίζια του αγώνα που πάντα είμαστε μαζί. Μπορούμε όμως να καυχηθούμε ότι έχουμε κατακτήσει την ανοιχτή δημοκρατική λειτουργία και τη συμμετοχή στις αποφάσεις. Μόνο εμείς. Σήμερα όμως έχουμε φτάσει στο σημείο να έχουμε μαζί μας μια χιώτισσα, μια καταξιωμένη αγωνίστρια, την Ερμιόνη Φρεζούλη. Οι προηγούμενοι είπαν πιο πολλά και πιο ωραία λόγια. Εγώ πρώτη φορά αποφάσισα να τα γράψω για να είμαι σύντομος. Σας καλώ όλους σαν μια γροθιά να τη στηρίξουμε, να την αγκαλιάσουμε και να δώσει ο καθένας την απαραίτητη δύναμή του, γιατί το έχει ανάγκη στο δύσκολο έργο που θα αναλάβει. Το πλούσιο της βιογραφικό και το ανιδιοτελές της παρελθόν στα κοινωνικά κινήματα μας βεβαιώνουν για την ποιότητα της επικεφαλής μας, γιατί όχι μόνο είναι η καλύτερη, αλλά η Ερμιόνη είναι αυτή που κάνει τη διαφορά. Σε αυτές τις εκλογές πρέπει όλοι μας να διαλέξουμε την πλευρά, από εδώ ή από εκεί. Από εκεί είναι το παλιό αλλά και το ανανεωμένο τοπικό κατεστημένο. Το παλιό αλλά και το ανανεωμένο τοπικό κατεστημένο. Η δεξιά και οι διάφορες πολιτικές της εκφάνσεις που παρουσιαζόμενοι μπροστά στην κατεστραμμένη κοινωνία μας θέλει πάλι να την εξαπατήσει με παλιά ή νέα κόλπα. Είναι όμως καταδικασμένη στη συνείδηση του λαού. Και για να απαντήσουμε στον κύριο Πάγκαλο με το περίφημο «μαζί τα φάγαμε», ναι, μαζί τα φάγατε και μέσα στο σύστημα και στις παρυφές του συστήματος. Τελειώνω. Ο νοόν νοήτο. Σήμερα ο εισαγγελέας για τη διαφάνεια, έστειλε λίστα στη Βουλή 440 πολιτικών που εμπλέκονται στο μεγάλο φαγοκότη. Δήμαρχοι, δημοσιογράφοι, μηχανικοί, δικηγόροι κτλ. Σήμερα θα τα μάθετε. Εμείς, τουλάχιστον εμείς, είμαστε καθαροί. Εμείς και θα αγωνιστούμε για την αξιοπρέπεια και θα νικήσουμε. Η μάχη που θα δώσουμε δεν είναι για τον Πόλη, δεν είναι για τον Παντελή, δεν είναι για τον Μανώλη ή ακόμα δεν είναι για την Ερμιόνη. Είναι μάχη για τη Χίο, είναι μάχη για τη ζωή.